Excel το ξέρουμε. Το Excel, το large, το medium ή το... Ποιο είναι το δεύτερο? Δεν το ξέρω το δεύτερο. Το Excel δεν το ξέρεις τι μπορεί να είναι το Excel. Το Excel είναι το X και το L μαζί. Για πες μου, τι είναι ένα Excel πράγμα για σένα. Ένα Excel πράγμα extra large εννοείς, έτσι. Εξαρτάται εσύ τι μήκη και μεγέθη πλάτη, ας το πούμε, κολυμπάς. Γενικά θέλω να μου πεις τι σου έρχεται στο μυαλό, ρε παιδί μου. Το Excel, ένα ταξίδι μέχρι τη Σελήνη, ας το πούμε, για να πιω το Moon Water. Είναι φανταστικό νερό. Το έχεις ξαναπιεί? Το Moon Water, όχι βέβαια. Τι άλλο θέλω να σε ρωτήσω. Σε αυτοκίνητο γρήγορο έχεις μπει? Ναι, πάρα πολύ. Ποιο είναι το πιο γρήγορο αυτοκίνητο που έχεις μπει? Lamborghini Countach. Και? Δεν υπάρχει πιο γρήγορο από αυτό. Και ρε παιδί μου, πώς αισθάνθηκες? Το επόμενο που θα μπω θα είναι πύραυλος. Τον ετοιμάζεις τώρα, το φτιάχνεις? Δεν ξέρω. Πολύ γρήγορο, για πες. Βασικά το έχω ένα Porsche πολύ γρήγορο, το 911. Βασικά είναι γύρω στα 250 άλογα και να πούμε. Το κατεβάζω για κόντρες και αντράξερ. Και συνεχίζω να τρέξω τον Αύγουστο, 5 Αυγούστου, σαν αντράξερ. Τους έχεις σκίσει όλους? Βασικά έχω τρέξει σε 5 αγώνες, οι οποίοι βασικοί αγώνες ήταν με την Έλπα. Διοργανώθηκε το Σεπτέμβριο, στις 13 Σεπτεμβρίου βασικά και ήταν γύρω στα 1.400 ευρώ περίπου. Και μαζί με 2 Ford Escort, του Γιάννη Κατσαπλιά και του Βασιλείου. Τελικά θέλω να μου πεις τι έγινε. Βασικά στην κόντρα το 911 ήταν το πιο γρήγορο, βασικά. Το πιο ατελές αυτοκίνητο που κυκλοφορεί στην Ελλάδα. Το πιο γρήγορο δηλαδή. Το Excel το ξέρεις? Βασικό αυτοκίνητο, καλό βασικό, αλλά δεν πολύ ασχολούμαι. Ασχολούμαι μόνο με τα πιο γρήγορα ακόμα. Πιο γρήγορα από το Excel δεν βρίσκεις? Ευχαριστώ πολύ. Εγώ ευχαριστώ. Νομίζω ότι ο τελευταίος μας έδωσε όλες τις απαντήσεις, γιατί πιο γρήγορα από πύραυλο δεν υπάρχει. Όταν θα πιω το Moon Water θα έχω ολοκληρωθεί σαν Moon άνθρωπος.